Καλησπέρα σας. Hello to everyone. Αν είστε έτοιμοι, ξεκινάμε κατευθείαν με τις ερωτήσεις σας. When you're ready, we start directly with your questions. Έλα, Τόνι. Τι του μείνει από το σημείο του σημείο πράγματος όπως κοιτήσεις. Υπάρχει κάτι που προσπαθάει για να συνεχίσει την επόμενη. What can you keep, if there is something to keep from this game, in order to continue to the next day? To continue the next day what? Yes. To continue. What to continue? This game for us doesn't represent anything as possibilities of qualification as we discussed yesterday. The final will be after 2 weeks. Το σημερινό παιχνίδι δεν αντικατοπτρίζει καθόλου την δυνατότητα απόκρισης για την ομάδα μας. Το τελικό παιχνίδι και ο τελικός για μας είναι σε 2 εβδομάδες. Το να συνεχίσει να θέλει να μην επηρεάσει την ψυχολογία της ομάδας. By continue, we mean not to influence the psychology of the team. No, it will not influence because the situation was special. We knew very well that this game finally would not have... would not affect at all our situation. We have a game in 3 days, very important in the league, in Lamia, after another game in the league, and just after these 2 games in the league, we will have this game, which is very, really very important. Δεν θα μας επηρεάσει καθόλου. Έχουμε ήδη ένα παιχνίδι σε 3 μέρες, πολύ σημαντικό για το πρωτάθλημα απέναντι στη Λαμία. Μετά έχουμε ένα παιχνίδι ξανά για το πρωτάθλημα και μετά έχουμε χρόνο να σκεφτούμε το σημαντικότερο παιχνίδι για την πρόκριση στον Όμιλο. It's normal that everyone to be disappointed because of the result, but also the way of remaining in 10 players after 6 minutes was very hard for the players, and we could have lost even with more difference goals. Είναι φυσιολογικό να υπάρχει μια απογοήτευση λόγω του αποτελέσματος. Το παιχνίδι έγινε λίγο πιο δύσκολο με το γεγονός ότι μείναμε με 10 παίκτες και ενδεχομένως η διαφορά των γκολ θα μπορούσε να είναι και μεγαλύτερη. Αποβλήθηκε ένα στόπερ στο 6ο λεπτό. Σκέφτηκε κάνα δεκάλεπτο με τον Βαρέλα αν θα τον βάλει όχι. Γιατί επικράτησε η σκέψη να παραμείνει ο Βέρμπου στη θέση? There was a send-off in 6 minutes of a central defender. Varela was warming up for around 10 minutes and what in the end made you decide to play with Pontus Verbloom in that position instead of Varela? Because I put out, I kept out Varela to protect him for the next game, being injured also in the league on Saturday, and then in that moment was a risk to put him inside immediately. Then I had to understand how the things would go with Pontus in that position. Κράτησα εκτός παιχνιδιού and to postpone the entrance of Varela. Κράτησα εκτός τον Βαρέλα σε εκείνο το χρονικό σημείο, καθώς προερχόταν από ένα τραυματισμό από το σαββατιάτικο παιχνίδι και δεν ήθελα να μπει κατευθείαν σε αυτό ρισκάροντας οτιδήποτε και ήθελα να δω και πώς θα κυλήσει το παιχνίδι με τον Verbloom σε αυτή την θέση. Καλώς ήρθατε. In the end, why you put him? You decide to put him in 72 minutes? Because we needed to protect Maurizio, which was coming after a long period of injury, and the thoughts before the game was to have him 65-70 minutes in the game, and after to keep him out on the same way. Not to risk too much. Χρειάστηκε σε εκείνο το χρονικό σημείο να προφυλάξουμε τον Μαουρίσιο. Από την αρχή το πρόγραμμά μας, συγγνώμη, ήταν να παίξει γύρω στα 60-65 λεπτά και θεωρήσαμε πως ήταν σωστό να βγει για να μην επιβαρυνθεί περισσότερο. And then was better idea to keep Pontus in the game and to enter Varela this 20 minutes, 18 minutes. Και θεωρώ πως ήταν καλύτερη ιδέα να μείνει ο Βέρμπλουμ εκείνη τη στιγμή στο παιχνίδι και να προφυλαχθεί για τα τελευταία 20 λεπτά ο Μαουρίσιο. You must have been very disappointed with that red card because of the pass was a short pass and the player had to take the player down. If it was 11 against 11, do you think you could have got something from him? Η ερώτηση είναι ότι θα πρέπει να είναι απογοητευτικό το γεγονός πως έμεινε με 10 παίκτες ο ΠΑΟΚ με μια μικρή πάσα την οποία υποτίθεται ο παίκτης
θα έπρεπε να έχει πάρει σε εκείνο το σημείο και αν σε ένα παιχνίδι 11 εναντίον 11 θα είχαμε περισσότερες πιθανότητες για να πάρουμε κάτι από το σημερινό παιχνίδι. Look, I don't know which could have been the final result, but in any case would have been an easier game for our players on the way that being 11, the effort would have been totally different. Δεν ξέρω αν θα, ποιο θα ήταν το τελικό αποτέλεσμα, αλλά θα ήταν ένα συσσαγωγικά πιο εύκολο παιχνίδι για τους παίκτες μας, μιας και η προσπάθεια θα έπρεπε να είναι λιγότερη όντας 11 εναντίον 11. Then I cannot say anything, just that the result could have been even more in this situation than against 11, with our players that try to run a lot and to fight a lot to keep as good as the situation. Δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω, μόνο το να αναφέρω πως το σκορ θα μπορούσε να είναι και μεγαλύτερο με αυτό το αριθμητικό μειονέκτημα και το γεγονός ότι οι παίκτες μου έκαναν μεγάλη προσπάθεια για να αντισταθμίσουν την κατάσταση. Μας είπε ο κύριος Σάρη, ότι πριν ξεκινήσει το παιχνίδι που μιλούσε και τους είδαμε, εξηγούσαν στον άλλο τι γίνεται στην τελείωση του βαθμού, τα κριτήρια. Ο ΠΑΟΚ εξαρτάται από την Τζέλσι. Αισιοδοξεί ότι η Τζέλσι θα κερδίσει την Τζέλσι. Before Mr. Sari was mentioning that in your talk before the game you were discussing the situation that the three teams will have the same points in the group. Do you believe that Chelsea in the end will help PAOK and will win Vidi? But Chelsea will not help PAOK. Chelsea will play for sure for Chelsea, for because Chelsea is a huge name. Is one of the best team in the world. Is representing the best league in the world, and these players are national team players, world champions. What they will go there without motivation. Δεν θεωρώ πως θα βοηθήσει εμάς η Chelsea, θεωρώ πως θα βοηθήσει τον εαυτό της. Είναι μία από τις μεγαλύτερες ομάδες αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Αντιπροσωπεύει το καλύτερο πρωτάθλημα στον πλανήτη. Έχει παίκτες οι οποίοι έχουν πολλές παραστάσεις και νομίζω πως είναι καθήκον της να κερδίσει το παιχνίδι. Then will be the game that we have to be perfect on Thursday and not to think about Chelsea. Εμείς έχουμε ένα παιχνίδι στο οποίο θα πρέπει να είμαστε τέλειοι εκείνη την Πέμπτη και δεν θα πρέπει να έχουμε το μυαλό μας στο παιχνίδι με την Chelsea για τη Βίδη. Κότς, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είχαμε ήδη δύο φορές ότι υπήρχε ένα δύσκολο παιχνίδι που τον περιμένει τη Δευτέρα με τη Λαμία. Επειδή ακριβώς παίζει με τη Λαμία, χωρίς να θέλω να την υποτιμήσω, αλλά αρκετές φορές μας είχε πει ότι είχε ένα πλήρες ρόστερ. Είχε 22 ποδοσφαιριστές οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν και να παίξουν. Είναι υπερβολική η διαπίστωση που κάνουμε ότι τελικά υπάρχουν συγκεκριμένοι παίκτες ο οποίος μπορεί να στηριχθεί ακόμα και όταν παίζει με τη Λαμία. You are already spoke two times about the game against Lamia on Monday that is very important. The main question is if they believe that you have a full squad to use in the end not wanting to underestimate Lamia. Maybe you have a few players that you can trust even in this game, but also in today's game and in general in the games? It's a situation of trying to analyze every opponent, every aspect, every game. Today, it was obvious that we would face a very strong team. Each of us wanted a lot to give the best and to play and to have a good game. But without having anything to lose as results and as possibilities for the future, because even if it was draw today, the situation wouldn't changed. Είναι θέμα ανάλυσης του αντιπάλου, είναι θέμα του τι έχουμε απέναντί μας. Σήμερα ήταν ξεκάθαρο ότι αντιμετωπίζαμε μια πολύ δυνατή ομάδα. Με ένα παιχνίδι σήμερα στο οποίο δεν είχαμε κάτι να χάσουμε, ανεξαρτήτως του αποτελέσματος, ακόμα και ισοπαλία να ήταν το παιχνίδι, η πρόκριση θα πεζόταν σε ένα άλλο παιχνίδι. For this reason, we consider that the most important game is on Monday, but this because of this situation. Will be λόγο... Monday, after will be another game in the league, and after will be focus for this, let's say, final in the group of Europa League. Γι' αυτό το λόγο δώσαμε λίγο παραπάνω προσοχή στο παιχνίδι της Δευτέρας. Από εκεί πέρα έχουμε άλλο ένα παιχνίδι την επόμενη Κυριακή και μετά θα πρέπει να αφοσιωθούμε για να είμαστε απόλυτα συγκεντρωμένοι στο παιχνίδι που ακολουθεί την
που θα ακολουθήσει την Πέμπτη απέναντι στην Πάτε. Then for sure, kind of rotation helps us to be very fresh on Monday. And we have a group in which everyone must be involved for different aspects. Σίγουρα το rotation μπορεί να μας βοηθήσει σε κάποιες περιπτώσεις. Έχουμε ένα group στο οποίο οι παίκτες μπορούν να μας βοηθήσουν σε συγκεκριμένες καταστάσεις ο καθένας. Ευχαριστούμε πολύ. Thank you.